Ένας πάρα πολύ εύκολος τρόπος είναι να εκφράσεις την ευγνωμοσύνη σου για λίγα δευτερόλεπτα. Για οτιδήποτε. Θα μου πεις, έχω κατάθλιψη, πριν από λίγο με απολύσανε, πρόσφατα τελείωσα τη σχέση μου, χώρισα, δεν έχω ούτε ένα ευρώ στο πορτοφόλι μου, δεν μπορώ να νιώσω ευγνωμοσύνη για τίποτα. Μισό λεπτό. Για να βλέπεις αυτό το βίντεο σημαίνει ότι έχεις ίντερνετ. Ναι, αλλά δεν είναι πολύ γρήγορο το ίντερνετ. Ναι, αλλά για να βλέπεις αυτό το βίντεο έχεις και κάποιον υπολογιστή. Ναι, αλλά είναι παλιός και δεν μου αρέσει πάρα πολύ, είναι αργός. Ναι, αλλά για να βλέπεις αυτό το βίντεο έχεις και έναν άγγελο ο οποίος φτιάχνει βίντεο για να νιώθεις καλύτερα. Ναι, αλλά δεν κάνει κάθε μέρα βίντεο. Ναι, αλλά για να βλέπεις αυτό το βίντεο στο YouTube έχεις από πάνω και μια μηχανή αναζήτησης με εκατομμύρια βίντεο που μπορούν να σε κάνουν να νιώσεις καλύτερα ή να μάθεις κάτι που σου λείπει για να γίνεις καλύτερο σε αυτό που θέλεις. Οκ. Τώρα αρχίζω και καταλαβαίνω τι εννοείς. Ναι. Αυτό ήταν όλο. Εκεί θέλουμε να φτάσουμε. Θέλουμε να φτάσουμε στο σημείο όπου το μυαλό θα σταματήσει να είναι αντίπαλός μας και θα αρχίσει να γίνεται σύμμαχός μας μέσα στην ημέρα. Η ερώτηση λοιπόν είναι, τι είναι αυτό για το οποίο είσαι πραγματικά ευγνώμων σήμερα, και για να σε πάω ένα βήμα παραπέρα, κάτι το οποίο μέχρι τώρα μπορεί να το θεωρούσες δεδομένο. Όπως παράδειγμα τον αέρα που αναπνέεις, που αν δεν υπήρχε δεν θα υπήρχες. Απλά πράγματα.